Εφή, τώρα που είσαι στην πισίνα, μπορείς να μας δείξεις πώς βάζεις σκουφάκι? Τώρα που είμαι στην πισίνα είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να ρίξω αυτό το περιβόητο βίντεο με σκουφάκι εν τέλει. Θα φαντάζει δύσκολο, αλλά δεν είναι καθόλου δύσκολο, παιδιά. Θα βγω αμέσως τώρα να σας δείξω για το πώς βάζεις το σκουφάκι. Παίρνουμε το σκουφάκι εδώ, μαζεύουμε τα μαλλιά. Τα μαζεύουμε τα μαλλιά μας όλα. Παίρνουμε το σκουφάκι και αμέσως το τοποθετούμε στο κεφάλι μας. Κάνε μας και μια βουτιά από το βατήρα. Πάρα πολύ εύκολο και πολύ γρήγορο. Επίσης, επειδή φοράμε φακούς, βάζουμε και τα γυαλάκια για να πέσουμε από την πισίνα. Γιατί άμα δεν βάλουμε γυαλάκια μας φύγει. Και πέφτουμε. Πάμε!